Δεν βλέπω τίποτα. Γεια σου Γιώργο. Τι κάνεις, καλησπέρα. Sorry, προσπαθώ. Κόντεψα τόσο, ήμουν ακόμα πιο κοντά από χτες, αλλά δεν έγινε. Assalamu alaikum Alparin. Γεια σου Γιώργο. Οκ, τόση ώρα είχα και το άλλο. Καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα. Δεν θα γίνει το TikTok σήμερα. Μπορεί μετά, αλλά όχι τώρα. Φαίνεται ότι λειτουργούν, αλλά δεν ξέρω πού είναι το πρόβλημα. Okay, so... Μια στιγμή. Έχω μείνει στην εποχή που ήσουν στο Καναδά, τώρα που μας βρίσκεσαι. Είμαι στον Καναδά. Είμαι στον Καναδά. Είμαι στον Καναδά. Δεν θέλω να είμαι στον Καναδά, αλλά είμαι. Δόξα τω Θεώ. Δεν μπορώ να κάνω παράπονο, αλλά... Τι να κάνεις. Τρέχω όλη μέρα σήμερα και δεν προλαβαίνω. Όποιος δεν έχει πατήσει κουπάκια, please να τα πατάτε, γιατί βοηθάει το κανάλι. Απλά άλλαξε το background, γιατί δεν θέλεις να είσαι στον Καναδά, αν θέλεις να μας πεις. Κρυώνει στον Καναδά. Ακόμα και το καλοκαίρι, συνήθως το καλοκαίρι στον Καναδά είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι 1η Ιουλίου σήμερα και συνήθως θα είχαμε ήδη 1,5 μήνα καλοκαίρι μέχρι αυτή τη στιγμή, αλλά φέτος ακόμα κρυώνει. Σήμερα και χτες είμαστε κοντά στα 30 και ο χειμώνας ήταν πολύ βαρύς και πολύ μακρύς και πού είναι η Σοφία? I messaged you. I need Sophia. I was throwing the garbage. I didn't check anything. I messaged you before I even heard anything. Μ' αρέσει, είναι καλός ο Καναδάς, εδώ μεγάλωσα, γεννήθηκα, ξέρω εγώ, αλλά κρυώνω. Είμαι μεγάλη στην ηλικία και τώρα χρειάζομαι ζέστη. Ζεστασιά, όχι ζέστη. Muslim, Greek, interesting, isn't it?
Here I am, surprise. Άλλαξα μέρος, απλώς κανονικά ήμουν εκεί πέρα και τώρα είμαι εδώ, αλλά δεν ξέρω αν θα βαστάξει αυτό. Assalamu alaikum is... I mean, there are always exceptions. Yeah. There's exceptions. Western problems, you know, like, I really can't complain. Try not to complain, but I really don't want to stay in Canada. I need some Mediterranean weather all year round. Okay, pass. There was not even a need for the word pass. You could have just left. Nobody would have noticed you were here. Where's Sophia? I called her. I told her to see your mom. Sophia. Κάνετε παιδιά, είπα, να δεις καλό. Τους φωνάζεις και δεν έρχονται. It's live, so don't come in the camera. So what's up? I need you to take my cup from over there, top it up to here with ice, fill the rest of it with the berries, and then bring it with the can, please, because I'm on the live. I was fiddling for like an hour, and then I turned it on, and I just couldn't leave. Thank you. Ναι, καλό μήνα σε όλους μας. Σήμερα στον Καναδά έχουμε γιορτή όλα κλειστά σχεδόν, γιατί είναι Canada Day. Αλλά εμείς δεν το γιορτάζουμε, γιατί το να γιορτάζεις το Canada Day είναι σαν να λες ότι οι ηθαγενείς του Καναδά δεν αρκούν και απλώς δεν το γιορτάζουν όλοι. Αυτό είναι, και εγώ δεν το γιορτάζω. Συμπαράσταση με τους ηθαγενείς του Καναδά. Εμείς στην Ευρώπη έχουμε 1.400 θανάτους λόγω ζέστης. Ναι. Από τι όμως, από αυτά που κάνουν στο περιβάλλον. Δεν νομίζουμε ότι αυτά που κάνουμε τις βόμβες σε όλο τον κόσμο που πάνε στη Μέση Ανατολή να επηρεάσει το περιβάλλον. Ή απλώς νομίζουν ότι εδώ στην Αμερική δεν θα επηρεαστεί το περιβάλλον επειδή είναι στη Μέση Ανατολή. Ή αυτό το γενοκτονικό κράτος που συνέχεια βομβαρδίζει όλους τους γειτονές του, όλα τα τοξικά που βάζει εκεί μέσα στις άλλες διπλανές χώρες δεν θα επηρεαστεί καθόλου. Το νερό, ο αέρας, τα φυτά, τα λαχανικά δεν θα επηρεαστούν. Okay. Μάλλον αυτοί που θα πεθαίνουν από τη ζέστη θα είναι ηλικιωμένοι, που δεν έχουν κάποιον να τους δει και αυτό μάλλον. Και στην Αγγλία έχουν πάρα πολύ ζέστη. Στην Αγγλία δεν είναι μόνο αυτό, επειδή δεν περιμένουν κάθε χρόνο να έχουν ζέστη για πολλές μέρες, ούτε αγοράζουν το κλιματιστήρα, νομίζω λέγεται, ούτε έχουν φαίνες και τέτοια συνήθως, γιατί συνήθως είναι υγρασία και κρύο. Thank you, dear. God bless you. God bless you. When are you done? I'm going to be done in an hour. Still not going to... Can you ask Bubba to take me? No, because I got the chicken ready to be cooked into a... To Martha's. No, I'm making dinner. Oh, no, there's chicken. No, you just told me. This is the first I hear about the plans. The plan is I'm making dinner. You asked me to make that chicken. Yes, you did yesterday, and I'm making it today. Κάντε παιδιά να δείτε καλό, Okay, μου έφερε το πιωτό, δεν μπορώ να κάνω παράπονο. Αλλά μου είπε ότι θα μαγειρέψω κάτι και τώρα δεν θέλει δεν θέλει. Τώρα θέλει να πάει κάπου αλλού να φάει. Κάποια στιγμή πρέπει να ξεπλήσουμε από εδώ πέρα, θα πέφτουν χαστούκια από τον ύψιστο, ναι. Όχι, είναι ένα καιρικό φαινόμενο που φταίει ο καιρός, όχι βόμβες. Νομίζεις, Βάη, ότι δεν έχει καθόλου να κάνει με τις βόμβες? Δεν επηρεάζει το περιβάλλον καθόλου? I liked your post and wish you good broadcast. Greetings to Greece. To Greece or from Greece, because I'm not in Greece. Έχεις περιμένουμε για τη δεύτερη παρουσία και οι δύο θρησκείες χριστιανός είμαι. Okay. Ναι, περιμένουμε για τη δεύτερη παρουσία. Αλλά δεν νομίζω να... Μπορεί να είμαστε κοντά, αλλά δεν νομίζω να είμαστε σε αυτό το σημείο ακόμα.
Από πνιγμούς στη θάλασσα και από την θερμοπληξία. Αθανασία. Όχι μόνο ηλικιωμένοι και νέοι. Στη θάλασσα. 1400. Γεια σου Δημήτρη, τι κάνεις? Εγώ είμαι καλά, εσύ πώς είσαι? Canada, wow, sorry, so greetings to Greece and Canada. Thanks. I'm Greek though, so cheers. Δεν ξέρω γιατί νομίζει κάποιος αν θα πιούνε μια κρύα μπύρα, αλκοολική ή όχι, θα τους δροσίσει τον οργανισμό. Αυτό δεν είναι καθόλου αλήθεια. Η μπύρα σε κάνει να έχεις πιο πολύ dehydration. Δεν ξέρω το dehydration πώς λέγεται στα ελληνικά. Κάτσε να δούμε. Αφυδάτωση. Η μπύρα σου κάνει αφυδάτωση μέσα στη ζέστη. Δεν σου δίνει τίποτα καθόλου. Αυτό που θα σε δώσει κάτι καλό είναι να βάλεις λίγο αλατάκι μες στο νερό και να το πιείς. Σχετικά με τη Δευτέρα παρουσία ως χριστιανοί, πιστεύουμε πως είμαστε πολύ κοντά. Ναι, είμαστε πολύ κοντά. Και εγώ το πιστεύω, αλλά πόσο κοντά? Καλησπέρα σε όλους, καλό μήνα. Καλησπέρα Λέξη. Σήμερα έχουμε απεργία, holiday. Έχουμε όλα κλειστά. Εκτός από τα μαγαζιά που είναι πακιστάνικα, αραβικά. Αν δεν σε παρακολουθούσα κάθε μέρα δεν μπορώ. Είσαι... Σπέρα ρολεξικός σας επίσης. Πιες ελαιόλαδο. Γιατί? Πάνω γιατί να πιω ελαιόλαδο? Ο μεγάλος καταλαβαίνει ελληνικά, αλλά δεν μιλάει πολύ. Και όταν τα μιλάει, ακούγεται σαν ξένος. Η δεύτερη τα μιλάει και τα καταλαβαίνει και τα γράφει ακόμα. Νομίζω και ο μεγάλος θυμάται ακόμα να γράφει. Αλλά μιλάει χωριάτικα, γιατί η μαμά μου έμενε τότε μαζί μας και έμαθε χωριάτικα. Αλλά θέλει να κάνει την προσπάθεια να μάθει πιο πολύ. Η τρίτη πήγε και αυτή στο ελληνικό σχολείο, αλλά δεν ήθελε, με το ζόρι πια. Τώρα το έχει μετανιώσει. Αν πάμε άμα κάνουμε μετακόμιση στην άλλη πόλη, έχουν μαθήματα εκεί πέρα το Σάββατο, όπως έπαιρνα και εγώ μικρή. Θέλει να γίνει γιατρός τώρα αυτή στο σημείο αυτό και αυτό θα της κάνει καλό, θα τη βοηθήσει. You've been doing this for a while now and it feels like the channel is becoming more and more professional. Where do you see it in 5 years? Do you want it to become a full-time career? Yes, I do, because I feel like there's a need for it. It's a niche and there's a need for it. I want more Greeks to hear me. Unfortunately, that also puts me in danger when I come to Greece. That's how I feel. It puts me in danger when I come to Greece. I don't feel secure. I feel like I have to come looking in a different way, because Greeks, in my experience, my own people, they have issues. Collaborations and bigger productions, or would you rather keep it as a personal project? No, I would rather make it bigger, and I would like to do collaborations, not just because it can bring more views and potentially make more money. I want to be independent, but what was the question? The collaborations is because I admire some people and I want to have them on the show or be on their show. Ευχαριστώ Δημήτρη πάρα πολύ και φιλάκια στη Κωνσταντίνα μας. Ελπίζω να μην λες
είστε τρελοί σε όλα. Εννοούσες τέλεια. Assalamu alaikum, Donnie. Έχω διαβάσει ότι κάποιες παραδοσιακές ισλαμικές πηγές αναφέρουν πως η Άισια ήταν πολύ μικρή όταν παντρεύτηκε τον προφήτη, ενώ άλλοι λένε ότι ήταν μεγαλύτερη. Πώς το εξηγεί η δική σου παράδοση? Εγώ το έκανα έρευνα. Υπάρχουν τώρα 2 έρευνες που βρήκα. Η τελευταία έρευνα είναι από το 2022. Την έκανε ένας καθηγητής στην Οξφόρδη και εκείνος κατάληξε ότι ο Μπουχάρη είχε κάνει λάθος και στην πραγματικότητα η Άισια ήταν 17 με 19. Η έρευνα πρωτού από αυτόν ήταν το 2018 και ήταν ένας. Και αυτός βρήκε ότι ήταν 18. Και υπάρχει και μια άλλη έρευνα, αλλά δεν θυμάμαι την ημερομηνία που το έκαναν. Ήταν 5-6 μελετητές και αυτοί βρήκαν ότι ήταν 17 με 19. Εγώ πάω με αυτό. Και το άλλο είναι, Ροζαλένα, ότι αν ήταν θέμα για την εποχή που δεν ήταν αυτό, θα ήταν κακό και άσχημο πράγμα, είμαι σίγουρη και όλοι οι μελετητές το ίδιο λένε, ότι θα το είχαν, αυτοί που οι εχθροί του θα το είχαν κάνει σκάνδαλο δηλαδή. Αν ήταν όμως κανονικό στην κουλτούρα, δεν θα έλεγε κανένας κάτι. Αν δεν υπήρχε, δεν ήταν αυτό στην πραγματικότητα αλήθεια, πάλι δεν θα έλεγαν κάτι. Επειδή υπάρχουν 2 έρευνες μέχρι τώρα, 3 έρευνες μέχρι τώρα που έχω βρει, που έκαναν αυτοί οι μελετητές τη δουλειά, εγώ πάω με αυτό. Τώρα, και στην Αγία Γραφή, όχι στην Αγία Γραφή, αλλά στον χριστιανισμό και στους Εβραίους υπάρχει θέμα με την Ρεμπέκα και με την Μίριαμ, την Παναγία μας, τη μητέρα του Ιησού Χριστού μας. Αυτές ήταν μικρές. Μερικές παραδοσιακές πληροφορίες λένε ότι η Ρεμπέκα ήταν 3 χρονών και η Παρθένα η Μαρία ήταν 12 όταν αυτές παντρεύτηκαν τους συζύγους τους. Εμείς στο Ισλάμ δεν έχουμε τίποτα πληροφορίες ότι η Παρθένα η Μαρία παντρεύτηκε. Εσείς το έχετε, τον Ιωσήφ. Ούτε για την Ρεμπέκα δεν έχουμε, όχι, για την Ρεμπέκα έχουμε, αλλά δεν έχουμε για ηλικία. Εσείς τα έχετε αυτά. Hi Mohideen. Hi, greetings from Turkey. Hi, Lady66. Κάτι ψηλό πολιτικό, ο Πρωθυπουργός μας ξεκινάει έρευνα για πυρηνικούς αντιδραστήρες. Όσοι ξέρουν ότι τι έγινε στο Τσερνόμπιλ δεν θα πάει καλά αυτό. Τώρα για το Τσερνόμπιλ. Τώρα και τι έχει να κάνει αυτό με την Ελλάδα. Δεν κατάλαβα. Εντάξει, τη βρίσκω πάρα πολύ κακό το ότι νιώθεις έτσι όταν έρχεσαι σε Ελλάδα. Αλλά είναι υγιές να μην Είναι υγιές να μην συμφωνούμε ή να έχουμε άλλα, πιστεύω. Κρίμα να νιώθει κάποιος έτσι. Ναι, και είχα έρθει τον Ιανουάριο και τον πρώτον άνθρωπο που μίλησε με γνώρισε και τρόμαξα. Τρόμαξα γιατί εγώ δεν φορούσα το μαντίλι έτσι, ούτε μαντίλι φορούσα το χουρί. Φορούσα μπλούζα με τέτοια κουκούλα από πάνω. Και απλώς την ρώτησα κάτι και μου είπε, σε ξέρω. Και λέω, και εγώ νόμιζα ότι είπε, ξέρω τι εννοείς. Και λέω, οκ. Λέει, όχι, λέει, σε ξέρω. Και τρόμαξα, λέω, ποια είναι αυτή, θέλει να μου κάνει κακό. Καλησπέρα, Pink Fairy. Και ναι, είναι τρομακτικό. Το να μην μπορώ να αισθάνομαι ασφαλής και ξέρω έχω φίλες που λένε το ίδιο, στην ίδια σου την χώρα, γιατί υπάρχουν εθνικιστές που νομίζουν ότι δεν μπορείς να υπάρχεις εσύ σαν άνθρωπος, να είσαι και μουσουλμάνα και Ελληνίδα. Wow. Είναι κάτι χαζοί άνθρωποι. Ευχαριστώ Γιώργο που τον έσβησες αυτόν. Είναι τόσο αισχροί και χαζοί
το να λες τη λέξη του Θεού, το όνομα του Θεού και να τη βάζεις με αισχρά λόγια, αυτό είναι το κακό για τους Έλληνες. Αυτό είναι το πιο χειρότερο κακό. Να είσαι Έλληνας, να λες τον εαυτό σου χριστιανό, να λες κιόλας ότι ο Ιησούς Χριστός μόνο έλεγε για αγάπη και να έρχεσαι εδώ πέρα, να βλέπεις εμένα, να μιλάω ελληνικά και να αρχίζεις τα αισχρά. Είσαι χριστιανός? Δεν ξέρω. Πώς το αισθάνεται κάποιος? Δεν μπορώ να το πω αυτό. Σε σέβομαι, εκτιμώ το έργο σου, σε αγαπάω, σε σέβομαι και σαν γυναίκα. Ευχαριστώ, Δημήτρη. No, Muhyiddin, I'm not a Hindu. Like, what gave you that idea? I'm a Muslim. Mystery, where are you? I'm in Canada. Η Ελλάδα κάνει έρευνες για τους πυρηνικούς αντιδραστήρες. Αυτό είναι το κακό. Για τους πυρηνικούς αντιδραστήρες που έγινε το Chernobyl. Your scarf's color is so cute, thank you. Hi, Burkan. Αθανασία, είμαι στενοχωρημένος. Το Κονγκό έχασε από τους Άξονες χάρη στο Κέιν. Μας έβαλε 2 γκολ. Εγώ νόμιζα πως έλεγες για την γενοκτονία που γίνεται εκεί πέρα. Ο δολοφόνος γιος του Γιαχβέ και Αβαστό. Το Κονγκό έπαιξε το ρόλο του Έμπο. Καλησπέρα. Δημήτρη, τα ελληνικά μου δεν είναι τόσο καλά και δεν νομίζω ότι καταλαβαίνω 100% αν κάνεις ειρωνία εδώ πέρα. Καταλαβαίνω τι λες, διαφορά είναι ότι για τη Μαρία η Βιλος δεν αναφέρει την ηλικία της. Το ότι ήταν πολύ μικρή είναι εκτίμηση που βασίζεται στα έθιμα της εποχής. Αντίθετα για την Άισια υπάρχουν. Ναι, μέσα στην Αγία Γραφή δεν υπάρχει για την ηλικία της Παρθένας της Μαρίας, αλλά υπάρχουν ιερά γραπτά που είναι έξω από την Αγία Γραφή που λένε ότι η ηλικία της ήταν περίπου 12 με 14. Το πιο μικρή μπορεί να ήταν 12. Ξέρω πολλοί που δεν τους αρέσει πώς μπορώ να πάρω και το όνομά της στο στόμα μου, αλλά αν πειράζει κάποιον για την Ρεμπέκα που ήταν μπορεί 3 χρονών και δεν πιστεύω ότι και να ήταν 3 χρονών να έκαναν κάτι, γιατί όλες οι Ευρωπαίες χώρες που έχουν ιστορία από τον Μεσαίωνα και όλα αυτά, τα κοριτσάκια που παντρεύονταν και πρωτού τα είχαν βάλει μαζί, ότι αν γεννήσει η γυναίκα μου κόρη θα τα παντρέψουμε τα παιδιά, και μόλις γεννιόταν τα έκαναν αραβώνα. Και υπάρχει ένα βιβλίο που το έγραψε κάποιος που λέγεται Blackstone, είναι δικαστής, πριν από 200 χρόνια πριν στην Βρετανία, νομίζω ότι την έλεγαν Βρετανία τότε, που ακόμα αυτό το βιβλίο το διδάσκουν στις σχολές όταν πας για δικηγόρος, και μέσα σε αυτό το βιβλίο, όποιος θέλει να το μάθει, Blackstone λέγεται αυτός, η ηλικία για να παντρευτείς ήταν 7 χρονών για αγόρια και κορίτσια, και στο νόμο έπρεπε απλώς μέχρι 9 έπρεπε να είχες δώσει το dowry. Την πρίκα. Έπρεπε η πρίκα να την είχε δώσει όποιος ήταν για να την δώσει. Μάλλον η οικογένεια της κόρης έπρεπε να είχε δώσει την πρίκα. Αλλά 7 χρονών ήταν η ηλικία, και όπου είχε επεκταθεί η Βρετανία, ο ίδιος ο νόμος ήταν εκεί πέρα. Παραδοσιακές αστυνομικές πηγές που αναφέρουν συγκεκριμένες ηλικίες. Ναι, αυτό είναι κυριότερο το Μπουχάρι. Ο Μπουχάρι έκανε κάτι που είπε. Αυτός είναι ο πρώτος που έγραψε κάτι. Αλλά αυτοί οι ερευνητές που σου είπα έκαναν έρευνα στα γραπτά του Μπουχάρι και βρήκαν ότι αυτός έκανε το λάθος. Και βέβαια δεν συμφωνούν όλοι οι μελετητές, οι μουσουλμάνοι, ότι ήταν 17 ή 18 ή 19. Μερικοί λένε άμα ήταν 9, η κουλτούρα ήταν τότε, ήταν η εποχή. Και δεν είναι μόνο αυτό. Η Άισια ήταν ήδη αραβωνιασμένη με άλλον προτού το χαλάσουν και την αραβωνιάσουν με τον προφήτη.
πόσο χρόνο μπορεί να ήταν κάποιος και να είχε αραβωνιαστεί 2 φορές? A Muslim Greek are basically Turkish. That's what they teach in history. Yeah, I know, but that's not true. Because if my ethnicity is Greek, which my DNA says so, my DNA doesn't change just because I became a Muslim. Mitsotakis has recently said that Greece should explore whether nuclear energy, especially small modular reactors, could become part of the country's future energy mix. He also announced the creation of a ministerial committee to study the issue. At the same time, he emphasized that Greece will continue investing heavily in renewable energy. Oh, which renewable energy? The one that they signed with the genocidal country next door to steal resources from Palestine? Is that the renewable energy they're talking about? Guys love the food, Turkish or Greek. The same love to you all. Thanks, Jordan. Αυτό που είπε ο Αλέξης ακριβώς από πάνω. Τι είπε ο Αλέξης? Εγώ δεν τον είδα. Για πες μου. Yeah, my most favorite cuisine is Turkish food and Palestinian food. Critics argue that nuclear energy in Greece would be excessively costly, would take many years to implement, and would create radioactive waste management issues, and that the country's high seismicity necessitates particularly stringent safety measures. Yeah. Yep. Anyway, αν κάνει κάτι ο Μητσοτάκης, δεν το κάνει για τον κόσμο, το κάνει, κάπου θα έχει λεφτά. Δεν τα κάνουν αυτά για μας. Sadly, they have calculated the cost of it, which starts from 2 billion euros. Wow, for a single one. Could you please speak in English and Arabic? I am trying, but thank you, Brockmart. It is mostly Greek-speaking channel. Yeah. And so when people speak to me in Greek, mostly that's the language we're speaking in. Well, I have lost my trust in Greece, and especially politics. They're promising stuff that they never do. Yeah. If it benefits people, they're not going to do it. Αθανασία, συγγνώμη για την φράση μου. Οι Έλληνες πολιτικοί είναι με πουρδολόγοι, κοιτάνε μόνο το τόμψε τους, ναι. Κοιτάνε μόνο την τσέπη τους. Αν μπορούσα να ψηφίσω, θα ψήφιζα μόνο τον Βαρουφάκη, αλλά δεν έχω ακούσει ο Βαρουφάκης να πάει. Πότε είναι οι εκλογές? In many historical societies, preteen or child marriages were also viewed as a form of protection. Within those cultures, families would arrange a marriage with someone they trusted. Exactly. But we are judging, most of us judge what happened even 200 years ago with the culture and the norms that we have right now. And that's not fair because we don't know what was going. 200 years ago, women were still, when they would marry, say like in England, when they would get married, they would start stitching their shroud. The shroud that they wrap you in when you die, because most women died at childbirth while they were giving birth. So, how old were they? The age to marry, if you were 7 years old, and by 9 years old you already started, you started sewing your shroud because you didn't live that long. Because of the way our system, we didn't have proper water, drinking water, hygiene environment, toilets, all the things with diseases, vaccines, medication, eating healthy, avoiding toxic stuff like lead and arsenic. Those were a big thing then. Μην νιώθεις άσχημα που το λέω στο Δημήτρη Παπαντονίου, θα συμφωνήσουν κι άλλοι. Ναι. Believing this would secure the child's future and protect them from other risks or unwanted suitors. Whether that belief was justified is a separate question, but reflected the social norms of the time. Exactly. How do you understand the fact that Islam recognized earlier revelations like the Torah and the Gospel, but does not fully agree with their current versions? Because, like you said, they're current versions. They don't have authentic script, Rosalena. There is no authentic script. Even one of the misconceptions about Jesus, the two top historians that people keep quoting, that Josephus and I don't remember the other guy's name,
were not even first-person account. They weren't actual witnesses to the crucifixion. They're like people after the fact who went to the crime scene and were interviewing the witnesses at the crime scene. That's what they were, basically. So it says in the Quran that we have to consult and talk to the people of the book, which was the Jews and the Christians. But it also says in several passages that people have corrupted the scriptures and put their own words. And woe to them who are doing that. It says in the Quran in many passages. Good point, Rosa. It's called Islamic dilemma. Vayo, look, the Islamic dilemma is from Christians saying that. It's not a thing for us. Και είναι στο εξωτερικό. Ναι, αν μπορούσα να ψηφίσω, θα ψήφισα για τον Βαρουφάκη. Δεν ξέρω αν πειράζει κάποιον. Αλλά τον Βαρουφάκη θα ψήφισα γιατί λέει όλα τα σωστά πράγματα αυτή τη στιγμή. Which basically says that if the Quran verifies the Bible as a trustworthy source, but denying what it teaches the Quran is unreliable. Which basically says that if the Quran verifies the Bible as a trustworthy source. No, that's not what it says. You're just making a blanket statement. You guys are making a blanket opinion, 1 second, about something that is not authentic, you guys. Ο γάτος πάλι χτύπησε την πόρτα και με το κεφάλι του τη κουντάει. Η λέξη την κούντισε. Είναι η λέξη. Την έσπρωξε. Ηρωνία ποτέ καλαμπούρι. Ναι, οι παντριάς σε μικρή ηλικία εξήγηση για να προλάβουν παρατράγουδα και παρθενογραφές. Στην Ελλάδα μέχρι πρότινος θεωρούταν η ροντοκόρη. Πήγες. Ξέχασα. Μια κοπέλα στα 20. Ναι. Η μαμά μου παντρεύτηκε μέσα στα 30 της. Και εγώ νόμιζα ότι ήταν παράξενο, αλλά δεν ήταν η μόνη που έμαθα μέσα στο χωριό παντρεύτηκε σε τέτοια ηλικία. Όταν εμένα με έκανε η μάνα μου, ήταν 36 χρονών. Και δεν ήταν τόσο πολύ καιρός. Νομίζω στα 32, στα 33 παντρεύτηκε εδώ στον Καναδά. Και η αδερφή μου, η μεγάλη, η μόνη μου αδερφή, δεν έχω αδερφό, είναι 1 χρόνο πιο μεγάλη από μένα. So, δεν ήταν παντρεμένη πολύ καιρό που μας έκανε. Αθανασία μου ψηφίζω από το 1964. Wow, το συγχάθηκα, Αθανασία, ναι. Μερικοί άνθρωποι έχουν χάσει εντελώς. Ξέρεις κάτι, πρωτού διαβάσω παραπάνω με το λέξη. Οι πιο πολλοί μας έχουν πείσει, οι πολιτικοί μας έχουν πείσει ότι δεν έχουμε άλλη επιλογή από το να ψηφίσουμε αριστερά ή δεξιά. Αυτό πρέπει να σταματήσουμε. Μας έχουν πείσει ότι πρέπει να ψηφίσουμε τον έναν ή τον άλλον. Και συνήθως κι εγώ έτσι έχω ψηφίσει. Έχω ψηφίσει αυτόν που νομίζω είναι λίγο πιο λίγο χειρότερος από τον χειρότερο. Μερικοί άνθρωποι έχουν χάσει εντελώς την εμπιστοσύνη τους στην πολιτική και πιστεύω ότι αυτό δεν είναι καλό. Παρότι η διαφθορά υπάρχει παντού, πολλοί πολιτικοί έχουν επίσης προσφέρει σημαντικό έργο. Ναι, αλλά μας έχουν κάνει τι, εν τω μεταξύ, λέξη, εσύ είσαι 20-22 χρονών. Τώρα στις εκλογές που έχουν στην Αμερική μπορεί να αλλάξει λίγο το θέμα, γιατί οι πιο πολλοί έχουν πάει με τους independent. In Greek. Έχουν πάει με τα κόμματα που είναι ανεξάρτητα και δεν παίρνουν λεφτά από το γενοκτονικό κράτος. Έχουν αποδείξει ότι οι πιο πολλοί, 90% και η πολιτική της Αμερικής, παραδείγματος χάρη, και νομίζω ότι είναι πρόβλημα παντού, παίρνουν λεφτά από το γενοκτονικό κράτος για να ψηφίζουν για αυτούς. Είναι υπέρ της Αμερικής, είναι υπέρ αυτού του κράτους. Κατά τη γνώμη μου, σε σύγκριση με τον Τσίπρο, ο Μητσοτάκης έχει φέρει μεγαλύτερη πολιτική
και οικονομική σταθερότητα και έχει κάνει κάποια βήματα προς τη μείωση της γραφειοκρατίας. Μπορεί αυτό να το κάνει επειδή δεν έχει άλλη επιλογή για να δείξει στους πολίτες ότι έχει αλλάξει. Αλλά πόσα χρόνια αυτός είναι στην εξουσία, λέγεται, πόσα χρόνια είναι αυτός ο Prime Minister της Ελλάδας? No, it's what Islamic dilemma says. It's a Christian thing. We don't have a dilemma. What is the dilemma? Το Ισλαμικό δίλημμα δεν αποτελεί έναν επίσημο θεολογικό όρο στο Ισλάμ ή στην ακαδημαϊκή μελέτη. Χρησιμοποιείται κυρίως σε διαδικτυακές συζητήσεις και αναφέρεται γενικά σε θεωρούμενες αντιφάσεις ή αντάσεις μέσα σε ζητήματα της Ισλαμικής σκέψης. Ένα από αυτά, ελεύθερη βούληση και θεϊκή πρόβλεψη. Το ερώτημα πως ο άνθρωπος είναι υπεύθυνος για τις πράξεις του, αν ο Θεός γνωρίζει και καθορίζει τα πάντα. Okay. Ερμηνεία των Ιερών Κειμένων, η διαφορά μεταξύ κυριολεκτικής, συμφραζόμενης και ιστορικής ερμηνείας του Κορανίου και των Χαντίθ. Νόμος και σύγχρονη εποχή, πώς εφαρμόζονται οι κλασικές Ισλαμικές διατάξεις σε σύγχρονες κοινωνίες και ηθική και ιστορικές πρακτικές, πώς κατανοούνται πρακτικές του 7ου αιώνα μέσα στο ιστορικό τους πλαίσιο. Okay. Η ελεύθερη βούληση και θεϊκή πρόβλεψη. Ο Θεός θα ξέρει τα πάντα, ξέρει τι θα κάνουμε, ξέρει την επιλογή μας, αλλά έχουμε και την δύναμη να κάνουμε επιλογή. Δεύτερον, η ερμηνεία των Ιερών Κειμένων. Η διαφορά μεταξύ κυριολεκτικής, συμφραζόμενης και ιστορικής ερμηνείας του Κορανίου και των Χαντίθ. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Ρόλαξη διαφθορά σε 90%. Ποια οικονομία? Like in a story, it says that the Quran came confirming the previous scripture, but denying the crucifixion of Christ came as Jesus' nature. But that's your opinion, Vayu. It's your opinion, you guys' opinion, that it's Jesus' nature. How do you explain Jesus was praying all night to God, asking for him to take this away from him all night? Why does that make you think that he willingly came to die? He knew that Judas had betrayed him, and he prayed to God to take this cup away from him, and that he was afraid, which another thing it shows is that he's not God. He of his own could do nothing. He was begging all night for help and relief. And yeah, he did say, or it says in the Bible that let it be your will, not my own, but he's still didn't go willingly. He was praying all night to stop it. You think at some point God gave him the strength to suck it up and go to the crucifixion willingly? Or it didn't happen, that he was taken up by God because he actually loves him. He wouldn't have somebody, one of his beloved prophets, be treated this way, and he took him up before they grabbed him. And it says in the Quran that they think that it was him, but it was not. Yes, Greek Pali, Muslim, I believe you've asked me this before, I think. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας με το έτσι θέλω μπαίνει η εφορία και απειλεί ευθέως. Ναι. Jesus Christ isn't God, Greek Pali. There's no evidence for that. Where does it say that he's God? Where does Jesus say like this, I am God? Where? Just because Thomas came along and says, my Lord, my God, that's not abracadabra making him God. He just said it. Where in the Bible does it say where Jesus said, I am God? There are a little over 25,000 manuscripts that date back to the 1st century. That's only for the New Testament. Caesar himself verified in a manuscript, Jesus crucified. Was Caesar there? Was Caesar there? It says in the Quran that it was made to seem that it was him, but it was not.
Αθανασία τον κλέφτη τον έχετε νότι σας. Τον Τραμπ λες, Δημήτρη. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Χουρώνει. Ναι, ξέρω ότι το dilemma means δίλημμα. Ευχαριστώ. Αλλά εχθές δεν το ήξερα. Ο Ρουφάκης είναι και υπέρ του χασισιού. Το επιτρέπει το Κοράνι αυτό. Μπράβο στη μάνα σου. Δεν πας με το παππού σου. Μη πεις τι ψήφιζε. Εντάξει, μπορεί να είναι υπέρ του χασισιού. Αυτό δεν με αφορά. Αυτό βασικά ούτε θα με αυξήσει, ούτε θα με μειώσει. Δημήτρη, μάλλον θα το είπα λάθος. Αλλά εγώ νοιάζομαι αν κάνει καλές αποφάσεις για όλο τον κόσμο. Και αυτή είναι η βασική ιδέα του κομμουνισμού, αν είσαι κομμουνιστής. Ότι πρέπει να βλέπεις για όλη την κοινωνία, όχι για να βλέπεις για τον έναν πλούσιο να έρθει και να πει πάρε λεφτά, ψήφισε αυτό που σου λέω εγώ. Πρέπει να κάνεις αποφάσεις για όλους. Varoufakis is running again, and there is discussion about possible cooperation with the New Left Party. Personally, I disagree with his political approach. His central idea of reclaiming, taking back control reminds me of the argument associated with Thatcher that you eventually run out of other people's money. Thatcher was not a good person. In contrast, I find the idea of abundance as presented by Ezra Klein. Oh, Ezra Klein. Why does that name sound familiar and does not have a good feeling? I don't have a good feeling. Okay. Είναι σιωνιστής. Αυτό μόνο δεν θα τον ψηφίσω. Που προσπαθούν τώρα, επειδή έχουν δει ότι το κράτος, η κυβέρνηση του γενοκτονικού κράτους δίπλα σας, έχουν δει ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα και ο κόσμος παγκόσμια έχει αλλάξει την γνώμη του για αυτά που κάνει αυτό το κράτος. Τώρα προσπαθούν να πούν, δεν είναι όλο το κράτος, δεν είναι αυτό το πρόβλημα είναι αυτός που είναι ο πρόεδρος, η Prime Minister του γενοκτονικού κράτους. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Προτού γίνει το 1947-48 κράτος, που δεν είναι, απλώς είναι κλέφτες. Προτού γίνει αυτό, είχαν ήδη αρχίσει να σκοτώνουν ανθρώπους και πήγαιναν και βάζαν βόμβες, παραδείγματος χάρη, σε ένα μέρος. Ας πούμε πήγαιναν το αυτοκίνητό τους σε έναν που φτιάχνει αυτοκίνητα, το είχαν ήδη γεμίσει με βόμβες, πώς το λένε, έκανα να κάνει bomb, δεν ξέρω τη λέξη, και μετά και τα κάναν και στα σπίτια και σε άλλες επιχειρήσεις και μετά ερχόνταν πίσω και βάζαν και άλλες βόμβες για αυτούς που θα ερχόταν να φτιάξουν, να πάρουν το γκρεμισμένο σπίτι, επιχειρήσει να το φτιάξουν, να σκοτώσουν και αυτούς που ερχόνταν. Και ακόμα δεν έχουν σταματήσει να τα κάνουν αυτά από τότε. Και ποιος τους βοήθησε? Η Βρετανία. Η Ηνωμένη, δεν ξέρω τι λένε, United Kingdom, Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτοί τους όπλισαν, τους εκπαίδευσαν, τους συμπαραστάθηκαν και μετά από την άλλη άρχισαν να σκοτώνουν και τους Βρετανούς. Αυτοί είναι που έκαναν βόμβα σε αυτό το Λονδίνο, το hotel. Το Λονδίνο δεν ήταν ή στα Ιεροσόλυμα? Το πρόβλημα δεν ήταν με τον Νετανιάχου, το πρόβλημα πάντα υπήρχε, προτού το 1940 κάτι.
I'm waiting for any person to give me, I don't know what you're saying, verse of Exodus. Όπως έχω απαντήσει σε ένα προηγούμενο short, ο Χριστός έχει δύο φύσεις. Βάιο. Πουθενά δεν το λέει αυτό. Πού λέει ο Ιησούς Χριστός έχω δύο φύσεις. Πού το λέει. Θεϊκή φύση και ανθρώπινη φύση. Πού το λέει. Ήρθε ο άγγελος στην Μίριαμ και της είπε θα κάνεις γιος. Το είπε ο Θεός και θα γίνει. Πού βλέπεις ότι είναι και Θεός, αφού λέει εγώ από μόνος μου δεν μπορώ να κάνω τίποτα, αφού λέει να γνωρίσουν εσένα τον μόνο αληθινό Θεό, αφού λέει να μην λέτε εμένα καλό, να λέτε τον Θεό καλό. Πώς εσύ βγάζεις το συμπέρασμα ότι έχει και θεϊκή και ανθρωπινή φύση, πες μας, πού το λέει. Αυτά είναι εξηγήσεις που έχετε βάλει μέσα, αλλά ο Ιησούς Χριστός δεν το είπε ποτέ. Is that Surah 314? Or Bible 314? Γεια σου Χρήστε, τι κάνεις? He is a liberal commentator who is critical of the current Israeli government's policy while also supporting Palestinian rights. He's saying he's recognized the right for Israel to exist. You actually made me say the word. I hate saying that word. If he is okay with their right to exist, which it's not okay for them, why? Why do they have a right to exist? What country has the right to exist? No country has the right to exist. They just exist. This is a country based... just built on stolen, anything stolen. Remember that guy who came, who was videotaped, who is a settler? He went and he settled in somebody's backyard or shed or something like that, and the videotape saying the Palestinian woman is telling him, you're stealing my land. He goes, well, if I don't steal it, somebody else will. So they're perfectly fine with stealing land, continuously, generational, just multi-generationally. He does not generally fit neatly into either a purely pro-Israel or purely pro-Palestinian label. Yep, that's for sure. Εγώ νομίζω ότι όλοι κάνουν κουμάντο δυστυχώς. Άλλοι κάνουν κουμάντο, ναι, άλλοι κάνουν. Και εγώ το ίδιο πιστεύω. Jesus equals Islam, Messiah equals Islam, Mahdi equals Islam, world equals Turkey equals Istanbul. I don't know what that last bit means. Και να θέλουν αλλιώς τους πιέζουν με κάποιον τρόπο να κάνουν ό,τι θέλουν οι άλλοι με τα σατανικά του σχέδια ακριβώς. Ο Τραμπ σίγουρα έχει κάνει κάτι με παιδάκια και όλοι μας το ξέρουμε, αλλά κανένας δεν πάει να τον βάλει στη φυλακή. Πώς κάνω ό,τι κάνει ο πατέρας μου σχετικά με το είμαι Θεός στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη 13:10. Μας λέει ότι σε μερικούς θα του δοθεί η γνώση για να καταλάβουν τι λέει. Και όμως λέει ότι να μην λέτε εμένα καλό, να πείτε τον Θεό καλό, ότι να γνωρίσουν εσένα τον μόνο αληθινό Θεό. Αυτό δεν είναι ξεκάθαρα, δεν είπε είμαι Θεός. Πού λέει ότι είμαι Θεός? Όταν που είναι στην Αγία Γραφή, δεν θυμάμαι, που λέει ήρθαν οι Φαρισαίοι να τον λιθοβολήσουν και λέει ποια από όλα τις καλές μου πράξεις που έχω κάνει θέλετε να με λιθοβολήσετε, και του λένε θα σε λιθοβολήσουμε γιατί έκανες βλασφημία, είπες ότι είσαι Θεός. Και είπε, τα δικά σας τα γραπτά δεν λένε ότι εσείς είστε Θεοί. Εγώ απλώς είπα ότι είμαι γιος Θεού. Δεν είπε ποτέ είμαι γιος, είπε είμαι Θεός. Ποτέ δεν το είπε Βάιο. Δεν νομίζεις ότι αν ήταν κάτι τόσο μεγάλο και σημαντικό να κάνει μια ολόκληρη θρησκεία, θα το έλεγε ξεκάθαρα, ή νομίζεις ότι ήθελε να μας πλανέψει? Μακάρι μια μέρα να ξεσηκωθεί όλος ο κόσμος. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν ξεσηκωνόμαστε. Είσαι υπέρ της λύσης των δύο κρατών. Ποια λύση? Να σηκωθούν να πάνε πίσω από εκεί που ήρθαν? Αυτή είναι η λύση. Όσοι είναι εκεί πέρα, επειδή έχουν κλέψει και επειδή έχουν πάει εκεί πέρα και τους έχουν δώσει κλεμμένη γη,
ή ακόμα και 3 γενιές πριν, από το 1930 κάτι, να σηκωθούν, να πάνε πίσω από εκεί που ήρθαν. Αυτή είναι η χώρα τους. Αν θέλουν να αγοράσουν κάτι, να μείνουν εκεί πέρα, εντάξει, αλλά το πρόβλημα, το πρόβλημα είναι ότι έχουν νόμους, 65 plus νόμους, που μειώνουν όλους τους άλλους πολίτες εκτός αν είσαι Εβραίος. Όχι, δεν νομίζω ότι έχει το δικαίωμα να υπάρχει αυτό το κράτος. Θα πρέπει να αλλάξουν το όνομά του, να το κάνουν πάλι Παλαιστίνοι όπως ήταν πριν και να αφήσουν τους Εβραίους που έμεναν εκεί πέρα πριν και τους Χριστιανούς και τους Μουσουλμάνους και να αφήσουν τους Παλαιστίνιους που τους έδιωξαν, που είναι εκατομμύρια Παλαιστίνοι έξω στην διάσπορα, και οι υπόλοιποι που δεν ήταν εκεί πριν από 80 χρόνια, ας πούμε, 100, να πάνε πίσω από εκεί που ήρθαν. Όχι, δεν πιστεύω στη λύση, γιατί γι' αυτό τον λόγο τα γκρεμίζουν και τα βομβαρδίζουν όλα, για να εξαφανίσουν όποιον υπήρχε εκεί πέρα και όλη την ιστορία τους, για να κάνουν κάτι φρέσκο και να πούν, να, εμείς είμαστε μόνο εδώ. Ό,τι έκαναν τότε το κάνουν ακόμα. Σωστά το είπες, πιο νόστιμο είναι το με αυξάνει, μόνο που πρέπει να λες και σε τι, σε ύψος, σε κιλά. Οκ. Όχι σε κιλά, εγώ no thank you, δεν θέλω να πάρω κιλά, αλλά λίγο να γίνω πιο ψηλή θα ήταν εντάξει, αλλά δεν θα γίνει. Και ζήτημα να είναι όλοι τους 100-200 που κάνουν κομμάντο σε όλο τον κόσμο. Ναι. Σωστά. Όποιος δεν έχει πατήσει κουμπάκια, να το κάνει τώρα. Τώρα τι γίνεται δεν ξέρω. Δείχνει κάτι εδώ πέρα. Ότι κάτι live, άλλο live γίνεται, 2 live γίνονται. Δεν ξέρω. Ένα live γίνεται. Γιώργη, κέρνα λοκούνια με γεύση τριαντάφυλλο στην Χρύσα. Αφού Αθανασία είναι ο λόγος του Θεού. Ποιος είναι ο λόγος του Θεού? Το Ιωάννη 1.1, και περιμένεις μέχρι να πας κάτω στο Ιωάννη 1.17 να μάθεις ποιον λέει? Για πες μου. Γιατί δεν το... Στήλη, δεν ξέρω πόσο χρονών είσαι, ούτε ο Βάιος δεν ξέρω πόσο χρονών είσαστε. Αλλά ακούγεστε για άνθρωποι που διαβάζετε. Μην το βάζετε κάτω, γιατί φοβόσαστε ότι μπορεί να αλλάξει η πορεία σας και να πάτε κάπου που δεν είσαστε συνηθισμένοι. Γιατί το να πιστεύεις ότι και ο Θεός και το Άγιο Πνεύμα και ο Ιησούς Χριστός είναι και οι τρεις Θεοί, είναι πολυθεϊσμός, Στήλη και Βάγιο. Δεν ξέρω γιατί δεν το καταλαβαίνετε αυτό. Δεν ξέρω γιατί η λογική στο 1 και 1 και 1 είναι 1, δεν είναι λογική. Και ότι αν δεν το πιστεύεις στην πραγματικότητα, έρχεται κάποιος και σου λέει δεν είσαι φωτισμένος, δεν σε βάφτισαν σωστά, δεν έχεις πίστη και πολλά διάφορα. Εσύ, you reverted 4 years ago. Δεν το ήξερα αυτό. Γεια σου Αθανασία, γεια σου Γιάννη. Ο Θεός δημιούργησε τον γιο του να έρθει στην γη σαν λόγος του. Όλοι μας έκανε με το λόγο του, Στήλη. Όλοι. Είπε και γίναμε. Οι πλανήτες, η ατμόσφαιρα, η γη. Ό,τι υπάρχει εδώ. Όπου υπάρχουν οι πλανήτες, δεν ξέρω τη λέξη. Όλα αυτά, το σύμπαν, όλα αυτά τα έκανε με το είπε και έγιναν. Και μέσα στην Αγία Γραφή όλοι ονομάζονται γη του Θεού, ακόμα και οι άγγελοι. Πώς το εξηγείς αυτό? Martha said, "Can I please come over? Because she's not allowed to leave the house, but I'm allowed to come over." No, I'm making dinner, man. I know, but
I'll eat it when I come No. back. I don't know what's going on with Martha. Martha should have been behaving herself. Martha, are you watching the live, Martha? You should have been behaving yourself. Το μικρό μας μυαλό δεν χωράει στην σκέψη του Θεού. Λάθος κάνεις, Στήλη. Ο Θεός μας το έδωσε αυτό το μυαλό για να το χρησιμοποιήσουμε. Όχι για να μας πλανέψει, όχι να μας πει ότι είναι μικρό το μυαλό μας. Και πού το λέει αυτό που λες εσύ? Πού λέει ότι μας δίδαξε ο Ιησούς Χριστός ότι δεν μπορείτε να καταλάβετε με το μικρό μυαλό σας για τον Θεό, αφού λέει συνέχεια ένας είναι ο Θεός. Στην Αγία Γραφή πάνω από 10 φορές λέει ένας είναι ο Θεός. Ο Θεός λέει δεν μπορεί να είναι άνθρωπος. Όχι επειδή δεν μπορεί, είναι επειδή είναι υποτιμητικό να νομίζετε ότι ο Θεός έγινε άνθρωπος. Yeah, inshallah, the Ummah will unite again. Exodus 3:1-4, I am that I am. Christians argue that I am here is said by Jesus in John 8:5-8, which is egoime in Greek, and we know he is not egoime, correct. Quote of the day, people see our best version and still hate us. Allah sees us, our worst version, and still loves us. Yeah, but he still expects you to follow the laws, ASD. You still have to follow the laws, because even if he loves us, if you're not obeying the laws, guess where we're going? Hebrew, ehe, I will be, is not the same as Greek, egoimi, I am. God's unique title is on. Jesus never used it. October 7th was justified. It was just people who were in a prison, who were escaping prison. Μόνο που χρησιμοποιεί τον όρο Υιός του ανθρώπου από το βιβλίο του Δανιήλ, μαθαίνουμε πως ο Υιός του ανθρώπου είναι και Θεός. Υπάρχει μια φράση που αναφέρεται αυτός που είναι στα σύννεφα, δεν θυμάμαι. Είπε πάνω από 80 φορές είμαι Υιός ανθρώπου. Ο Θεός είπε 3 φορές ο Θεός δεν μπορεί να είναι άνθρωπος. Ένας detective Βάγιο θα το έλεγε αυτό. Αυτό είναι. Τέλειωσε το πρόβλημα. Oh, Michael's timed out. Good, thanks. Ευχαριστώ, Γιώργο. Αν το λέει έτσι, αυτό στα εβραϊκά αναφέρεται ως φράση για τον Θεό. Ποιον λες, Βάγιο? Διασπορά, ο τόνος στο διασπορά. Okay. Ino mine patris. What does that mean? Is it some nationalistic phrase? Where did the Jewish people originate ethnogenetically, and can a people lose their identity simply by living away from their homeland for long periods of time? I don't know. It's possible to dilute your DNA. I mean, my mom's DNA says 2% Ashkenazi. Is it possible that at some point she was 100% and it got diluted, or some ancestor did something with some other ancestor and that's how she got the 2%? But for sure, their citizens, the majority of them are atheists. And yet they still also believe that God promised them that land 3,000 years ago. Buenas noches, Richard. Δεν θέλω να το παίξω κάπως, αλλά έχω ζήσει κάποια πράγματα Αθανασία και έχω ακούσει και με δείχνει για κάποιον τρόπο ότι η πίστη μου είναι αληθινή. Καταλαβαίνω αυτό που λες, αλλά είναι ελληνικό πρόβλημα που νομίζουμε ότι έχουμε ζήσει κάτι θαύματα και αυτό θα πει ότι πρέπει να πιστεύεις σε 3 θεοί. Εγώ λέω να ξεκολλήσεις από αυτό, δεν το λέω για προσβολή και δεν ξέρω αν αυτή η λέξη είναι ακριβώς προσβλητική, okay? Και να τα βάλεις όλα αυτά στην άκρη και να πεις αυτού από την αρχή, να διαβάσεις όλα,
να τα διαβάσεις όλα και να βγάλεις συμπέρασμα from a neutral perspective, because you're not coming to this stilly from a neutral perspective. You're coming with it with baggage. You have baggage from the way you were raised. And even in the Bible it says to find wisdom, to educate yourself. Δεν είναι ένα και ένα και ένα ίσον ένα, αλλά κάπως έτσι φαντάσου την Αγία Τριάδα. Βάιο, πρωτού διαβάσω το υπόλοιπο. Μέσα στην Αγία Γραφή, η λέξη Αγία Τριάδα, 3 πρόσωπα, 3 εκφράσεις, 3 εκπροσωπεύσεις, ό,τι νόημα μπορείς να σκεφτείς με την Αγία Τριάδα, ο Ιησούς Χριστός δεν το είπε. Γιατί αυτό δεν είναι σημαντικό? Γιατί? Αν πάρεις το άπειρο και το κόψεις σε 3 κομμάτια και τα 3 θα είναι άπειρο, όλα μαζί είναι άπειρο, προτού το αρνηθείς, σκέψου το. Το έχω σκεφτεί πάρα πολλές φορές αυτό, Βάιο, και δεν έχει καθόλου λογικό. Γιατί δεν μπορείς απλώς να σκέφτεσαι ότι ένας είναι ο Θεός, αλλά προτιμάς να σκέφτεσαι ότι έκοψε ένα κομμάτι από τον εαυτό του, τον έστειλε κάτω και έγινε Ιησούς Χριστός, ήταν και θεϊκός και άνθρωπος, sorry Δημήτρη, και κάθεται και δίπλα του, που αυτό δεν είναι αλήθεια, εγώ το έκανα προχθές έρευνα, το να κάθεται δίπλα του στο δεξί του χέρι, αυτό είναι κάτι που έβγαλαν από την Παλιά Διαθήκη και μεταγενέστερες ιστορίες άλλαξαν μέχρι που το έφεραν στο σημείο ότι είναι ο Ιησούς Χριστός που κάθεται δίπλα του. Πώς μπορεί κάποιος, γιατί δεν ήταν ο Ιησούς Χριστός που στην αρχή έλεγε η Αγία Γραφή ήταν δίπλα του, ήταν ο Δαβίδ. Okay? Έχουν αλλάξει πάρα πολλά και αντί να στηρίζεσαι σε γραπτά που δεν είναι αυθεντικά και έπρεπε να έχεις κάνει όλα τις παραγραφές, έρευνα να δεις από πού ήρθαν, ποια ιστορικά γεγονότα έχουν για αυτήν την φράση, από πού ήρθε, ήταν από την αρχή, ποιος την έγραψε. Τα πιο πολλά είναι ανώνυμα. Η Καινή Διαθήκη είναι σχεδόν ανώνυμη. Αν βάλεις στην άκρη αυτά που είναι 100% ξέρουν τα έγραψε ο Παύλος, απομένει 75% Καινή Διαθήκη ανώνυμη. Γιατί δεν είναι σημαντικό αυτό? Ο Ιησούς είπε, θεϊκή γέννηση διάλεξε την Παναγία να γεννήσει τον Χριστό. Πού το λέει αυτό, Στήλη? Είναι απλά άνθρωπος, λέει είμαι γιος ανθρώπου. Ο Θεός λέει δεν μπορεί να είναι άνθρωπος, ο Θεός. Γιατί αυτό δεν σου κάνει εντύπωση? Και ο Θεός μας ο Πατέρας είναι και ο Αλλάχ που ονομάζεται στο Ισλάμ. Ναι, αλλά για εμάς είναι ένας. Η λέξη Αλλάχ θα πει ένας. Όχι ομοούσιος και αδιαίρετος που ακόμα 100% δεν ξέρω τι θα πούν αυτές οι λέξεις. Δεν χρειάζονται αυτές οι λέξεις για κάτι που είναι τριάδα. Δεν χρειάζονται. Ένας είναι ο Θεός. Ομοούσιος. Same substance, same nature. Αδιαίρετος. Indivisible and divided. That's what God is, Stilly. Ο Θεός είναι αδιαίρετος και ομοούσιος. Όχι το ένα και το ένα και το ένα είναι αυτό. Sorry. Βάιος 30 διατυπώθηκε επίσημα το 425. Για να είναι ο λόγος του στην γη. Όλα αυτά όμως που λες, Lex Stilly, δεν είναι μέσα στην Αγία Γραφή. Δεν είναι. Απλώς προσπαθείς να βρεις έννοιες και μεταφορές για να επιβάλλεις την άποψή σου και στην Παλιά Διαθήκη. Τέτοιους είδους γεννήσεις υπήρχαν και στην αρχαία Ελλάδα, τις βρίσκουμε και στους παγανιστές. Ακριβώς. Ο Ιησούς δεν διάλεξε τη Μαρία. Αυτό είπε. Όχι, δεν διάλεξε ο Ιησούς Χριστός τη Μαρία. Ο Θεός την διάλεξε τη Μαρία. Yeah. So, 1 plus 1 plus 1 is not equal to 1 because it makes each God only 1/3 each, so none of the 3 is a complete God, which is also a heresy called partialism,
And it goes against the first commandment, which there's only one God. I will be asked what I did in this life that will benefit me in the hereafter. Yep. Assalamu alaikum from, Assalamu alaikum Azra. Στην αρχαία Ελλάδα πιστεύω βάλανε και πολλές σάλτσες στην ιστορία σε κάποια πράγματα. Στην αρχαία Ελλάδα, ναι, όχι μόνο στην αρχαία Ελλάδα, συνέχισαν. Μια στιγμή. I won't be asked what it is this life that will benefit me in the hereafter. Ο χριστιανισμός στις τελετές του έχει πάρει πάρα πολλά παγανιστικά στοιχεία. Ακριβώς. Για τον Χριστό υπάρχουν τόσες μαρτυρίες, τόσα δάγματα που είναι μόνο σίγουρο ότι τα γραφτά είναι αλήθειες. Όμως οι δικοί σας οι μελετητές, χριστιανοί μελετητές, λένε κάτι άλλο στυλ. Και εγώ έχω διαβάσει τους μελετητές και από ό,τι καταλαβαίνω, οι μελετητές δεν μελετούν μόνο ό,τι πιστεύουν αυτοί, μόνο τους προτεστανούς, το δόγμα των προτεστανών ή το δόγμα των καθολικών ή το δόγμα των ορθόδοξων. Τα μελετούν όλα για να έχουν κανονικό συμπέρασμα, γιατί τα διαβάζουν όλα, τα κάνουν μελέτη. Και τα θαύματα, αντί να πεις ο Θεός θα κάνει αυτά τα θαύματα, τα βάζει σε ανθρώπους αυτά τα θαύματα. Ο τίτλος Θεοτόκος, μητέρα του Θεού, αναγνωριστήκε και κατοχυρώθηκε επίσημα από την τρίτη Οικουμενική Σύνοδο στην Έφεσο το 431. Assalamu alaikum, Alexandre. Isa as a prophet. Exactly. Well, what Stolz are saying, but I feel like he's being rude, so he's gotta go. Καλησπέρα, Αλεξανδρέ, είπε ο Γιώργος από όλους μας. Αγία Θεός, ένας και μοναδικός, Αγίου Πνεύμα Γαβριήλ, ο Αρχάγγελος που έφερε δόγματα στους προφήτες, Απόστολος του Θεού Ιησούς. Ακριβώς. Και το άλλο είναι 7 φορές στην Αγία Γραφή τον αποκαλεί τον Ιησού Χριστό και ο ίδιος το λέει, είμαι προφήτης, αγγελιοφόρος και απεσταλμένος. Εδώ ολόκληρη η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία που ήταν οι ultra ειδωλολάτρες βλέπανε τα θαύματα του χριστιανισμού και έγιναν χριστιανοί. Ποια θαύματα εννοείς? Και όταν κάποιος σε ξεγελάσει και πάει σε μια θρησκεία, πρέπει όλοι να πάμε σε μια θρησκεία επειδή αυτός έκανε λάθος? Γιατί έχω πάρα πολλοί εδώ πέρα που έρχονται και λένε τόσοι Τούρκοι, τόσοι Μουσουλμάνοι που γίνονται χριστιανοί. Όταν κάποιος κάνει κάτι λάθος, πρέπει και εγώ να πάω με τον πληθυσμό ή να κάνουμε κριτική σκέψη που μας θέλει να κάνουμε κριτική σκέψη? Αλλιώς δεν μας έδινε το μυαλό μας να σκεφτούμε με το λογικό. Πού είναι οι αρχαίοι Έλληνες? Δεν ξέρω πού είναι οι αρχαίοι Έλληνες που έκαναν έρευνα, προσπαθούσαν να μάθουν σοφία, να μάθουν πληροφορίες, να κάνουν πειράματα και όλα αυτά. Πού είναι αυτοί οι Έλληνες? Και αυτοί οι Έλληνες δεν πρέπει να είναι χριστιανοί, γιατί δεν ήταν για να είναι χριστιανισμός να υπάρχει. Ο Ιησούς Χριστός είπε, δεν ήρθα παρά μόνο για τα χαμένα πρόβατα των Ισραηλιτών. Και στους Αποστόλους έτσι τους έλεγε να διδάσκουν σε αυτά, στις φυλές που ήταν Ισραηλίτες. Και σε ένα σημείο κάποιος έβαλε να πάνε σε όλα τα έθνη. Ποιος το έβαλε? Εγώ θα φύγω σε λίγο, είμαι τώρα στη 1 ώρα και 12 λεπτά.
στο Ματθαίο, πρώτη φορά, στα ελληνικά. Πρώτη φορά το βλέπουμε στο Ματθαίο, που είπε να πάνε σε όλα τα έθνη, προσθήκη. Ματθαίο 28:19. Modern Greek. Πηγαίνετε λοιπόν και κάντε μαθητές όλα τα έθνη, βαπτίζοντάς τους στο όνομα του Πατέρα και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντάς τους να τηρούν όλα όσα σας έχω παραγγείλει. Και εγώ είμαι μαζί σας όλες τις ημέρες μέχρι τη συντέλεια του κόσμου. Και τι δίδαξε? Αν πάμε με αυτό και τώρα άλλαξε τη γνώμη του και πάει να διδάξετε σε όλα τα έθνη, πάλι λέει ότι όλα όσα σας έχω παραγγείλει. Ναι, εννοεί όσα τους δίδασκε. Αν είναι για να πας με αυτό που λέει στο Ματθαίο 28:19, ότι να πάτε σε όλα τα έθνη, αλλά διδάσκοντάς τους να τηρούν όλα όσα σας έχω παραγγείλει, γιατί δεν πας με αυτά που έχει παραγγείλει? Γιατί δεν δίδασκε την Καινή Διαθήκη, η Καινή Διαθήκη δεν υπήρχε. Η πρώτη φορά, τα πρώτα γραπτά που είναι μέσα στην Καινή Διαθήκη είναι από τον Παύλο, που δεν γνώρισε τον Ιησού Χριστό ποτέ. Πού βασίζεις εσύ τη δική σου την πίστη, αν δεν έχεις γραπτά και δεν ακολουθάς την διδασκαλία του Ιησού Χριστού μας? Υπάρχουν τρία πρόσωπα και το είπε ο Χριστός, πηγαίνετε και βαφτίστε στο όνομα του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ναι, αυτό μέχρι εκεί ναι. Αλλά πιο πέρα δεν μπορείς να το πας. Ο Ιησούς Χριστός δεν είπε τίποτε ότι αυτά τα τρία είναι ένα. Απλώς είναι τρία. Εσείς τα βάλατε κοντά. Εσείς λέτε ότι αυτά τα τρία είναι ένα. Ο Ιησούς Χριστός δεν το είπε αυτό. Γιατί αυτό δεν είναι σημαντικό? Δεν θυμάμαι ακριβώς που το λέει, αλλά το λέει σίγουρα. Εγώ σου λέω σίγουρα δεν το λέει. Λέει μόνο το Άγιο Πνεύμα, τον Υιό και τον Πατέρα. Δεν λέει ότι αυτά τα τρία είναι ένα. Και να βασίζεις ολόκληρη σου την πίστη και την σωτηρία σε κάτι που δεν είπε ο Ιησούς Χριστός, αυτό είναι πάρα πολύ λάθος, Βάιο. Άπειρα θαύματα. Τι θα πει αυτό? Από το Θεό είναι τα άπειρα θαύματα. Νομίζεις ότι οι άνθρωποι έκαναν θαύματα? Αφού ο Ιησούς Χριστός ο ίδιος λέει, εγώ από μόνος μου δεν μπορώ να κάνω τίποτα, τώρα πας με τα άπειρα θαύματα που κάνουν άλλοι? Και όχι ότι ο Θεός, αν ήταν πράγματι αυτά θαύματα, είναι από τον Θεό. Good for you, RDBG. Go on. Καλή συνέχεια if you're Orthodox. Allah give you, Janet, dear sister, all Muslims, I mean. May Allah put everybody on the right path. Στην αρχή ήταν ο λόγος, η φιλοσοφική έννοια του Ηράκλειτου, νόμος που κυβερνά, και ο Θεός ήταν ο λόγος, νόμος, καμία σχέση με τη μετάφραση στα αγγλικά. Στην αρχή οι words, στην αρχή ήταν ναι. Δεν διατυπώνει ρητά το δόγμα της Αγίας Τριάδας όταν λέει ότι είναι τρία ίσα και αμούσια πρόσωπα, ακριβώς. Στην αρχή ήταν η λέξη. Αθανασία, μήπως μπορούμε να κάνουμε κάτι με τις απουσίες? Ποιες απουσίες? Η Εύα λείπει, η Σταυρούρα λείπει, ο Νιχάτ λείπει, αλλά όλοι οι άλλοι είναι εδώ πέρα νομίζω. Ή τις δικές σου τις απουσίες λες? Yes, Deuteronomy 6:4, Shema Yisrael, Adonai Elohim, Adonai Echad, Hear Israel, our Lord, God is one. Εγώ θα φύγω ας πούμε σε 4 λεπτά. Πες μας κανένα fact για την αρχαία Ελλάδα που εμείς το ξέρουμε τελείως λάθος στις μέρες μας, ενδιαφέρον θέμα. Έχω πάρα πολλά επεισόδιο entry για την αρχαία Ελλάδα, για αρχαίες γυναίκες, αρχαίους άντρες, για αρχαία πράγματα που έκαναν οι Έλληνες, που έτσι προσφέραν στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Αλλά η συζήτηση συνήθως το πάει στην θρησκεία.
Γιατί δεν πίνουν αλκοόλ στο Ισλάμ και δεν τρώτε χοιρινό και γιατί νηστεύετε Δευτέρα και Πέμπτη από πορεία, ρωτάω. Okay. Δεν πίνουμε αλκοόλ γιατί το έχει απαγορέψει ο Θεός. Αυτό είναι ένα κομμάτι από την προοδευτική αποκάλυψη και σιγά σιγά το σταμάτησε εντελώς. Και δεν τρώμε χοιρινό γιατί κανένας δεν πρέπει να τρώει χοιρινό, ούτε στην Αγία Γραφή. Ο Ιησούς Χριστός δεν έτρωγε χοιρινό, έτρωγε όλα τα άλλα σχεδόν, αλλά όχι το χοιρινό. Και μέσα στην Αγία Γραφή δεν σας επιτρέπει, σας απαγορεύει και εσάς να τρώτε χοιρινό και καμήλα. Στο δικό μας απαγορεύει να μην τρώμε χοιρινό και ό,τι είναι σκοτωμένο ήδη, το βρεις δηλαδή σκοτωμένο, μάλλον μόνο αν δηλαδή δεν έχεις τίποτα άλλο να φας, να το μαγειρέψεις, να το φας, μάλλον δεν θα είναι καλό, θα σε σκοτώσει αυτό. Αλλά ό,τι είναι μες στη θάλασσα είναι ok να το τρως. Δηλαδή είναι σαν να τρως σκύλο. Το χοιρινό είναι σαν να τρως σκύλο. Τρως σκύλο? Όχι. Κοροϊδεύουμε τους Κινέζους που τρώνε σκύλο μερικοί. Απαγορεύεται να φας χοιρινό. Έχει παράσιτα και ο πρώτος ο λόγος είναι ότι το είπε ο Θεός. Και το άλλο, το τρίτο που λες Δευτέρα και Πέμπτη, είναι χαντίθ, ότι το έκανε προφήτης, η νηστεία είναι καλή για τον οργανισμό. Αυτό είναι σαν σήμερα που λέμε το intermittent fasting. Δεν έτρωγε τη Δευτέρα και την Πέμπτη. Είμαι σίγουρη ότι σε κάποιο σημείο, αν δεν το έχουμε ανακαλύψει, είναι κάποιος λόγος, επιστημονικά θα το ανακαλύψουμε ότι είναι ένας καλός λόγος να κάνουμε νηστεία. Γιατί έχουν ήδη ανακαλύψει ότι η νηστεία που κάνουν οι μουσουλμάνοι, το intermittent fasting, είναι καλό για τον οργανισμό, γιατί όσο πιο η ώρα που περνάει, πώς να το εξηγήσω τώρα, όσο πιο μεγάλη είναι η ώρα που δεν τρως, δηλαδή αν δεν τρως για 18 ώρες, είναι καλό για τον οργανισμό σου, γιατί αυτήν την ώρα, τις ώρες, τις χρησιμοποιεί το σώμα σου να σου φτιάξει την υγεία. Και αντί να κάθεται να κάνει process τα φαγητά που έφαγες, απλώς κάθεται και φτιάχνει την υγεία σου. Αν υπάρχει προβλήματα, τα φτιάχνει. Δεν ξέρω πώς να το πω επιστημονικά, γιατί τα ελληνικά μου δεν είναι τόσο καλά. Αλλά αυτό. Προτεσταντών. Προτεσταντών. Έχεις δει καθολική τι γίνεται με γενοκτονία των μουσουλμάνων στην Κίνα? Δεν είναι καθολική. Υπάρχουν δύο διαφορετικές φυλές Κινέζων στην Κίνα. Η μία είναι ηθαγενείς από μέρη που είναι πιο κοντά στους Τούρκους στο DNA και αυτή είναι που τους έχει, δεν ξέρουμε και πολλά, αλλά λένε ότι τους έχουν μαζέψει και τους έχουν πάρει σε μέρη και προσπαθούν να τους αλλάξουν, να τους κάνουν πλήση εγκεφάλου, να τους αλλάξουν, γιατί βασικά η Κίνα δεν είναι χώρα που πιστεύει στον Θεό και δεν του αρέσει, αλλά δεν είναι και μόνο αυτό το πρόβλημα, είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, αυτές οι φυλές δεν θέλουν να είναι μέρος της Κίνας και αυτή η περιοχή έχει πάρα πολλά υλικά και σίγουρα η Κίνα δεν θέλει να τους αφήσει να φύγουν. So προσπαθεί το παν να μην τους αφήσει να φύγουν. Και το άλλο, η άλλη εθνικότητα νομίζω ότι είναι και αυτοί οι ηθαγενείς Κινέζοι, αλλά από άλλο μέρος της Κίνας και αυτοί δεν έχουν πρόβλημα, αυτοί ζουν κανονικά σε πολλά μέρη της Κίνας γιατί δεν έχουν πρόβλημα να ξεκολλήσουν από την Κίνα. Assalamualaikum, Nak. I like you, but I cannot understand Greek language. Oh, sorry. I'm sure there's a closed captioning that you can put in. Καληνύχτα και σε σένα, Γιώργο. I'm Turkish, says Tina. Hi, Tina. Okay. Ναι, Χρήστο Τζαμπαρά. Μια εμπειρία ζωή σε κοντινό μου πρόσωπο, αφού αμαρτωλός τον έκανε μια στιγμή μια μαγεία. Άπιστος δεν πίστευε πουθενά, ψυχολογικά
ψυχοιατρικά διαλυμένος, ένιωθε διάφορα πολύ κακά πράγματα. Εντάξει, αυτό εξηγείται όμως. Μην φεύγεις, Γεωργία, σε παρέα μας. Πορευθέντες, μαθητεύσατε πάντα για έθνη, δεν ξέρω τι θα πει αυτό. Τον πήγε ο αδερφός του σε λειτουργία εξομολόγηση κλπ. Και έγινε με την μία καλά. Γιατροί, ειδικό, δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Εξηγείται όμως. Δεν χρειάζεται να γίνεις τριαδικός για να αποδείξεις ότι πιστεύεις στο Θεό, γιατί αυτό είναι τρεις. Δεν νομίζω ότι ήταν πλασίμπο. Όλα είναι γραμμένα από τον ένα αληθινό Θεό, λέξη. Δεν ξέρω γιατί δεν το πιστεύεις αυτό. Ο Θεός μας λέει πότε θα γεννηθούμε, πότε θα πεθάνουμε, αν θα κάνουμε παιδιά, πόσα, η υγεία μας κλπ. Εκείνος ούτε ένα φύλλο δεν μπορεί να πέσει από ένα δέντρο χωρίς να ζητήσει από τον ένα αληθινό Θεό. Μπορώ να πέσω? Το φύλλο πρέπει να ζητήσει. Και εσύ νομίζεις ότι έχεις άλλοι δύο θεοί? Come on, Silly. Ναι, είμαι μουσουλμάνα. Όσοι είχαν την Θεία Χάρη του μέσω του Θεού κάνουν θαύματα. Από τον Θεό. Χρειάζεται να τους προσκυνάς τώρα? Χρειάζεται να τους κάνεις εκκλησίες ολόκληρες? Να τους κάνεις στάματα, να τους ευχαριστείς? Όχι. Τον ένα αληθινό Θεό μόνο. Δεν ισχύει αυτό για επιβίωση. Γίνεται. Κατάλαβα. Ευχαριστώ, Γιώργο. Μπορεί, Αλέξανδρε, δεν ξέρω, αλλά εγώ θα φύγω σε αυτό το σημείο. Ελπίζω όλοι σας να έχετε καλό βράδυ, να είστε καλά. Θα συνεχίσω να προσπαθώ, γιατί το βλέπω ότι κάτι γίνεται, αλλά το TikTok δεν ανέβηκε σήμερα. Και τώρα δεν μπορώ να κάνω το live έτσι που ήθελα εγώ με την κάμερα που έχω. Με το τηλέφωνο ακόμα είμαι. So, θα συνεχίσω να το παλεύω για να το κάνω. Okay. Ναι, η Uyghur είναι αυτό που γίνεται. Έχω ακούσει πάρα πολλές άσχημες ιστορίες. Τι κάνουν οι άνθρωποι στους άλλους ανθρώπους, για να φέρεις το μυαλό σου σε ένα σημείο να μην σκέφτεσαι τον άλλον ως άνθρωπο, είναι πάρα πολύ άσχημο. Το γενοκτονικό κράτος δίπλα σας, παρόλο που λένε καμιά φορά κάτι nice σε κάποιον, βασικά πιστεύουν ότι οι υπόλοιποι μας που δεν είμαστε Εβραίοι, είμαστε ζώα, φαινόμαστε σαν άνθρωποι, αλλά είμαστε βασικά ζώα και είμαστε μόνο για αυτούς να τους υπηρετούμε. Το λέει μέσα στα δικά τους τα γραπτά και γι' αυτό όταν βλέπουν παπάδες και καλογριές στα Ιεροσόλυμα τις φτύνουν ή τις κλωτσάνε ή τα έχουμε δει στο βίντεο, τα έχουμε δει. Anyway, αυτά θα σας δω πάλι αύριο, τι είναι αύριο, Πέμπτη. Θα σας δω πάλι αύριο στις 10 η ώρα το βράδυ, εκτός να βρω κάτι άλλη λύση με αυτό. Μπορεί να πω λιγάκι πιο νωρίς, okay? Να είστε καλά. Okay. I don't know, I'm going to answer the last one. Thank you, I don't know what your name is. Thank you for giving me that advice to cover my wrist. I appreciate that you're going on the premise that you think it's okay, that you have to advise me.
But really, your responsibility is to your wife, your mom, your sister, and your daughter. I have men in my life that I'm their responsibility, and it's their job to talk to me about these things. And I disagree. Yeah, my shirt kind of rides up sometimes the sleeve, but that's it kind of defeats the purpose. Like, I'm not trying to minimize that because I know it's supposed to be on the wrist, but it kind of takes away. You could just email somebody privately, because it's not really your responsibility to tell other women that you don't know anything like that, unless you're a woman, in which case you should also advise me privately instead of publicly. Okay, that's my advice to you. Okay. Καλό ξημέρωμα σε όλους. Ο Ιησούς Χριστός έλεγε τι έλεγε? Έλεγε ειρήνη ημών ή ειρήνη ημίν. Sorry, το χαρτί είναι πάλι εκεί πέρα, Δημήτρη. Το ξέχασα. Okay. Και στα αραβικά λέμε Ασσαλάμου αλαϊκόμ wa rahmatullahi wa barakatuhu. Και πρώτο ο Θεός θα σας δω αύριο και ελπίζω η Κωνσταντίνα να είναι σπίτι αύριο. Καληνύχτα σας.